η κατάθεση του Νταλικέρη ήταν με την πρώτη ματιά αληθές. Μια από τις πολλές ιστορίες που συμβαίνουν στους δρόμους μας. Μια κρύα μέρα λίγο πριν τα Χριστούγεννα. Ο οδηγός Δαλίκας είπε ότι βγαίνοντας από το τούνελ στα 150 μέτρα μπροστά του πετάχτηκε αρκούδα με το μικρό της. Η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές άγρια ζώα κατεβαίνοντας από το βουνό κατελήγουν στην γέφυρα. Είπε ότι φρέναρε απότομα και η Νταλίκα φορτωμένη με τις κουραμπιέντες και μελομακάρονα δίπλωσε στον δρόμο. Δεν πρόλαβε να βάλει ούτε σημάνσεις και από τη άλλη πλευρά του δρόμου άκουσε ένα οικοφαντικό ήχο ενός σπόραμαξιού. Ο οδηγός σπόραμαξιού, βγαίνοντας από το τούνελ, είδε πολύ αργά το εμπόδιο. Φρέναρε, αλλά ο πάγος τον έκανε να μοιάζει με το έλκυτρο. Όταν φτάσαμε, όλα έχουν τελειώσει. Δεν υπήρχαν αυτόπτες μάρτυρες ούτε κάμερες σε αυτό το κομμάτι του δρόμου. Η υπόθεση έκλεισε. Ο οδηγός του σπόραμαξιού ήταν γνωστός οδηγός ράλι. Του άρεσαν γρήγορα αμάξια και γρήγορες γυναίκες. Αλλά κάτι σε αυτή τη ιστορία του Νταλικέρη δεν μ' άρεσε, κάτι βρωμούσε. Δεν ήταν κάλτσας μου. Είπε ότι είδε αρκούδα στον δρόμο. Μήνας Δεκέμβριος. Τέτοια εποχή μάλλον είναι χειμερινή. Αν μου είπε είδα, θα το πίστεψα. Ακόμα ένα τικ πάνω στο πρόσωπο του όταν είπα το όνομα της γυναίκας με έκανε να πιστέψω πως δεν ήταν τελείως άγνωστο. Δεν υπάρχει τέλειο έγκλημα, πιστέψτε. Αν θέλετε να μάθετε πώς έχει τελειώσει αυτή η ιστορία, δεν έχετε παρά να δείτε καινούριο επεισόδιο αστυνομικής μας σειράς Επίμονος Κυπουρός που είναι και detective. Τώρα με συγχωρείτε, έχω δουλειά. Θέλω να μείνω λιγάκι μόνος με το περιεχόμενο της τέχνης.